Διαδρομών συνέχεια, κυρίες και κύριοι. Είναι η ώρα που φιλοξενούμε υποψηφίους βουλευτές. Αυτή την ώρα κάθε μέρα μέχρι την Παρασκευή πριν από τις εκλογές θα φιλοξενούμε υποψηφίους βουλευτές, μια προσπάθεια να παρουσιάσουμε τις υποψηφιότητες, αν είναι δυνατόν, όλων των συνδυασμών των υποψηφίων στην Πάφο. Λοιπόν, σήμερα έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας τον υποψήφιο βουλευτή της Δημοκρατικής Παράταξης, τον Ανδρέα Κεσούρη, ο οποίος δεν είναι άγνωστος σε αρκετούς, ούτε και σε εμάς, καθώς τον έχετε ακούσει αρκετές φορές και από την εκπομπή μας ως μέλος της σχολικής εφορίας την προηγούμενη περίοδο, προηγούμενα 7 χρόνια, είχαμε πολλές φορές μιλήσει μαζί του. Λοιπόν, αλλά γενικότερα είναι δραστήριος, αρθρογραφεί. Καλή σας ημέρα, κύριε Κεσούρη. Καλημέρα στους τηλεθετές σου, καλημέρα στο ράδιο Κόσμος, καλημέρα στην Πάφο μας. Λοιπόν, πώς βιώνετε αυτή την προεκλογική εκστρατεία, πώς νιώθετε? Όλοι οι υποψήφοι σήμερα βρισκόμαστε σε πυρετών, σε προεκλογικών πυρετών. Φαίνεται για πρώτη φορά τα ψηφοδέλτια στην Πάφο είναι κατά μία έδρα περισσότερα, επομένως αναλογικά έχουν αυξηθεί κατά μία έδρα, άρα στο σύνολο δεν θυμάμαι, είναι περίπου ακόμα 6 υποψήφοι περίπου. Επομένως ο ανταγωνισμός είναι ακόμη μεγαλύτερος. Φαίνεται όμως ότι ο κόσμος είναι απογοητευμένος. Η καθημερινή επαφή μου με τον κόσμο δείχνει έναν πολίτη ο οποίος έχει μεγάλη κατακραυγή για το σύστημα, που το σύστημα για μένα δεν είναι κάτι αόρατο. Το σύστημα είναι άνθρωποι πίσω από κλειστές πόρτες, άνθρωποι σε καρέκλες τις οποίες είναι κέρυες αλλά εμποδίζουν την ανάπτυξη. Είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν διασυνδέσεις τις οποίες μπορούν και δεν χρησιμοποιούν για να έρθει η ανάπτυξη στον τόπο μας. Βλέπουν τους νέους να φεύγουν από την πόλη μας, βλέπουν τα παιδιά που μένουν στην πόλη μας να μην μπορούν να δημιουργήσουν οικογένειες. Έχει αυξηθεί το κόστος ζωής σε παγκύπριον επίπεδο, αλλά και στην Πάφο έχει αυξηθεί κυρίως το κόστος στέγασης τα τελευταία χρόνια. Ξεκινήσαμε με τη Λεμεζόν, αλλά δυστυχώς χθες μιλούσα με κάποιον εκεί στη Χλώρακα, ένα μικρό διαμέρισμα στο ισόγειο, 600 ευρώ, παίρνει 1000. Πώς θα ζήσει, έχει 3 παιδιά. Βλέπουμε την αστιφιλία στα χωριά, όχι να εξελίσσεται, να είναι στο τέλος. Δηλαδή υπάρχουν χωριά, έχουν κλείσει τα σχολεία, είναι οριστικό. Δηλαδή δεν ακούσαμε τα τελευταία χρόνια να έχει ανοίξει ένα σχολείο, αλλά ακούσαμε ότι έχουν κλείσει και έχουν κλείσει όλα σιγά σιγά. Δεν έχει μείνει σχολείο. Δηλαδή εδώ στην περιφέρεια Κόντα είναι τα μεγαλύτερα σχολεία στο χωριό μου, το Πολέμι, το περιφερειακό, εκεί γυμνάσιο και λύκειο και δημοτικό. Βλέπουμε την κτηνοτροφία να φθήνει μέρα με τη μέρα. Συμβάλλει ουσιαστικά και ο Αυθόδης Πυρετός, ο οποίος μας έπληξε το τελευταίο διάστημα με όλη αυτή τη διαχείριση που έχει γίνει, αλλά δεν βλέπουμε να γίνονται νέοι κτηνοτρόφοι. Δεν βλέπουμε να γίνονται νέοι κτηνοτρόφοι. Επομένως και αυτό φαίνεται ότι σιγά σιγά ο κόσμος, και μιλώντας μαζί τους, πέραν του Αυθόδη Πυρετού, δηλαδή δεν φτάνει που ήταν ασύμφορο, δεν είναι καθόλου συμφέρον. Επομένως, ποιος θα πάει τώρα να ασχοληθεί με την κτηνοτροφία? Λέτε ότι δεν είναι βιώσιμο το να ασχοληθεί κάποιος. Πώς θα είναι βιώσιμο? Έχει ρωτήσει κανένας ένας τόνος κρυθάρι πόσα είναι? Έχει αυξηθεί κατά 10% και 20%, έχει αυξηθεί κατά 300% τα τελευταία χρόνια. Επομένως, πώς να είναι συμφέρον αυτή η απασχόληση? Βλέπουμε επίσης τους αμπελουργούς και τους γεωργούς στην περιοχή. Είπαμε αμπελουργούς διότι κατάγομαι από το Πολέμι. Υπάρχει μια περιοχή εκεί στα Σταυρολίβαδα που ήταν μεταξύ του Στρομιού, του Πολεμιού, της Λετύμπους και της Καλέπιας, όπου εκεί ήταν τα μεγαλύτερα και παραγόνταν οι μεγαλύτερες ποσότητες ταφυλιών αναλογικά από την περιοχή μας. Σήμερα όλα αυτά είναι σπαστά ή είναι σε αγρανάπαυση. Δεν υπάρχουν αμπέλια πλέον.
Διότι και αυτό φαίνεται ότι είναι ασύμφορο. Όλα αυτά όμως, και να ολοκληρώσω, και ούτε οι νέοι φαίνεται ότι ενδιαφέρονται πλέον να εμπλακούν. Ένα παράδειγμα. Ποιος νέος άνθρωπος τώρα θα πάει να αγοράσει ένα χωράφι, αφού το χωράφι τώρα, κύριος που το έχει, δεν βλέπει το σαν χωράφι να το πουλήσει. Βλέπει το σαν χρυσόν. Δηλαδή, μιλούμε για υπέρογκα ποσά. Διότι οι τιμές έχουν αυξηθεί με την έλευση όλων αυτών των ξένων επενδυτών που αγοράζουν μέρα με τη μέρα. Δηλαδή, εκεί που είχαμε μόνο την τόπια αγορά, τώρα έχουμε και την ξέρει. Επομένως, ένας που θέλει να δραστηριοποιεί, να κάνει αμπέλι, να πάει να αγοράσει ένα χωράφι 3 δεκάρια, να δω και 20.000 ευρώ, να το φυτέψει αμπέλι, με συγχωρεί να κάνει το γαϊδούρι κάθε μέρα μέσα στο αμπέλι, να πουλάει τα φίλια να πιάνει 2.000 το χρόνο, να μην καλύπτει με τα βασικά, να παίρνει μια μικρή επιχορήγηση, δεν λέω. Και ποτέ να κάνει απόσβεση του επιχειρήσει ο άνθρωπος. Δεν θα την. Πού θέλω να καταλήξω. Παρόλο που υπάρχουν οι θεσμοί του κράτους, παρόλο που υπάρχει το Υπουργείο Γεωργίας, που πρέπει να διευκρινιστεί την κατάσταση τουλάχιστον των γεωργοκτηνοτρόφων, παρόλο που έχουν γίνει μελέτες, έχουν γίνει διάφορες αν θέλετε διεργασίες όπου θα είχαμε μια μεταβατική περίοδο σε μια σύγχρονη γεωργοκτηνοτροφία όπως γίνεται στο εξωτερικό, φαίνεται ότι αυτά τελικά έμειναν στα λόγια. Με αποτέλεσμα η ύπαιθρος να δείχνει με το μεγαλύτερο της τρόπων την εγκατάλειψη. Μια βόλτα να πάτε στα χωριά και να μιλήσετε μαζί με αυτούς τους ανθρώπους, θα αντιληφθείτε το τι συμβαίνει. Και μια βόλτα στα καφενεία να ρωτήσετε αν έχει και στο έναν νέο που μπήκε σε όλη τη διαδικασία. Αν υπάρχει καφενείο πλέον, γιατί ακόμη, που θα έλεγα, ακόμη, και ακόμη και τα καφενεία έχουν κλείσει σε αρκετά χωριά, δεν βρίσκεις ούτε καφενείο πλέον ανοιχτό. Και οι μόνοι κάτοικοι είναι ορισμένοι ηλικιωμένοι. Είναι αλήθεια, είναι πραγματικότητα αυτό το οποίο μπορεί κανείς να δει. Μερικά χωριά όπως για παράδειγμα το Πολέμι, το Στρουμπί, η Γιόλου, η Αργάκα, η Αγία Μαρίνα, από την άλλη πλευρά εδώ τα Κούκλια, τα Μανδριά, είναι μερικές από τις κοινότητες οι οποίες αναπτύσσονται για πολύ συγκεκριμένους λόγους. Αλλά διακόπτω. Ακόμη και αυτά τα χωριά που λέτε που είναι κάπως μεγαλύτερα χωριά και είναι περιφερειακά αν θέλετε και τα σχολεία που έχουν και τη χάνουν μια μεγαλύτερης ανάπτυξης. Παρόλα αυτά φαίνεται ότι δεν γίνεται ανάπτυξη στον βαθμό που έπρεπε να γίνεται. Και γιατί δεν γίνεται. Κονδύλια υπάρχουν. Κονδύλια υπάρχουν είτε από την Ευρωπαϊκή Ένωση είτε κρατικά κονδύλια τα οποία θα πρέπει να αξιοποιεί η εκάστοτε αρχή. Καμιά φορά και η εκάστοτε αρχή όμως δεν είναι πλήρως ενημερωμένη. Δεν γνωρίζει τον τρόπο και πώς θα αντλήσει τα χρήματα. Επίσης σήμερα ζούμε ένα άλλο φαινόμενο, το φαινόμενο της ευθυνοφοβίας. Δηλαδή έχουμε γίνει τόσο γραφικοί, ακούμε τόσα κάθε μέρα στις ειδήσεις που και κάποιος που θέλει να κάνει ένα μικρό κομμάτι για να προσφέρει στον τρόπο φοβάται μήπως βρεθεί και εκτεθειμένος τελικά. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που σας λέω. Και αυτόν τον λόγο βλέπετε μια αδράνεια στα περισσότερα χωριά και ίσως σε κάποια άλλα βλέπετε παρόλο που πιο μικρά χωριά μια μεγαλύτερη τάξη ανάπτυξη. Ίσως εκεί να είναι λίγο πιο τολμηρή. Αυτό ήθελα να το επισημάνω. Επίσης θέλω να πω ότι η αποκέντρωση είναι αυτή που θα λύσει και κάποια προβλήματα, όχι η αποξένωση. Εδώ μιλάμε ότι στην Πάφο και στις άλλες πολυσταρία που γίνει έχουν μαζευτεί τα πάντα. Δηλαδή θέλεις νοσοκομείο, είναι στην Πάφο. Θέλεις πανεπιστήμιο, είναι στην Πάφο. Θέλεις σχολεία, σιγά σιγά θα έρθουν στην Πάφο. Θέλεις τόπο να μείνεις, ούλα στην Πάφο και γύρω διαμερίσματα και πιο ψηλά επάβλης. Θέλεις φαρμακεία, στην Πάφο. Αν πάμε προς τα πάνω, θα δεις ότι απουσιάζουν. Χώροι αθλοπαιδιών, γήπεδα. Μα λέμε γήπεδα, πρέπει να είναι γήπεδο. Όχι να είναι χωράφι μια τσακίλια και να λέμε γήπεδο. Και εγώ λέω, τι διαφορά είναι το γήπεδο του Πολεμιού με το γήπεδο που είναι ένα από παράδειγμα τώρα, στο Μούταλο. Καλά του Μούταλου πρέπει να γρασί, αλλά του Πολεμιού μια τσακίλια. Άμα του Πολεμιού μια τσακίλια, δεν είναι να πάει να παίζει κανένα να πάει στα τσακίλια, είναι να πάει στο Μούταλο. Επίσης, χρειάζονται χώροι όπως είναι φαρμακεία και βλέπουμε κάποιους νέους που προσπαθούν απεγνωσμένα να κάνουν τις επιχειρήσεις πάνω, αλλά καμιά φορά και το ίδιο το κράτος έρχεται και δεν επιχορεί αυτές τις επιχειρήσεις. Δεν συμβάλλει τουλάχιστον
τουλάχιστον. Ναι, τους βάζει στην ίδια μοίρα, λέτε, με κάποιον ο άλλον ο οποίος θέλει να ανοίξει τώρα να έχει την ίδια φαρμακείο, να έχει επιχείρηση παραγιά, σε μια... να έχει στο κέντρο νησιά του Παφού. Μάλιστα. Το είπα. Επομένως, εάν δεν γίνουν επίσης, ένα άλλο πολύ σοβαρό, το οδικό δίκτυο της Πάφου, τα χωριά, στα μαύρα ούτε χάλια. Στα μαύρα ούτε χάλια. Δηλαδή, ευτυχώς που βρέζαν πριν 100 χρόνια κάποιοι και κάνουν μας τους δρόμους και έχουμε και πάμε στα ορκά μας, δεν να έχουμε δρόμους. Ένα άλλο σοβαρό θέμα. Κάποτε οι δρόμοι στα χωριά είχαν εγγραφεί. Έστειλε η επαρχιακή διοίκηση την τότε εποχή, γράψαν κάποιους δρόμους και πιστάμενους δημόσιους. Εν τω μεταξύ, όσοι είναι δημόσιοι, μπορεί να κάνει και κάποιο είδους ανάπτυξη, αλλά μπορεί να τον συμμετοστρώσει για να μπορεί να διέρχονται οι γεωργοί και όλοι αυτοί. Λοιπόν, έχει χωριά που οι περισσότεροι δρόμοι δεν είναι εγγεγραμμένοι. Το κράτος δεν μπορεί να του συμμετοστρώσει για να είναι προσβάσιμοι το χειμώνα και γίνεται αμπάχαν. Επομένως, πρέπει ο εκάστοτε πολίτης, ο εκάστοτε ιδιοκτήτης τεμαχίου εκεί στην περιοχή να παραπρέπει τους άλλους, να κάνει τη διαδικασία από μόνος του για να καταφέρει να φτιάξει το οδικό δίκτυο στο χωριό του. Με αυτά τα πράγματα είναι απαράδεκτα. Είναι οι τοπικές αρχές και η επαρχιακή διοίκηση που πρέπει να τα λύσει. Η επάρχος. Δεν πρέπει να τα λύσει ο κάθε μουφτάρης με τις γνώσεις που έχει. Ο άνθρωπος μπορεί να κοφκεί ο νους του. Τόσο να κοφκεί. Τόσο να μπορεί να βοηθήσει. Δηλαδή γίνεται το πολέμι να ξέρω περιοχές που έχει σπίτια που κτίστησαν με την αγροτική πολιτική και μέχρι και σήμερα με χωματόδρομο να μην μπορούν να πάνε σπίτι τους. Αυτά συμβαίνουν και σε άλλα χωριά, αλλά ξέρω και χωριά που είναι εγγεγραμμένοι όλοι οι δρόμοι. Γιατί την τότε εποχή που ήταν να εγγραφούσει, είχα λίγο παραπάνω έννοια για τα χωριά. Γιατί να πόνοι χασί, έχουμε τώρα τα χάλια που έχουμε σήμερα. Μας περιγράφετε μια κατάσταση για την Ήπεθρο, για τα χωριά, τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουν αυτές οι κοινότητες. Ποια είναι η λύση για όλα αυτά, τι χρειάζεται δηλαδή, κύριε Κυριακή? Εκείνο που χρειάζεται, πρέπει το εκάστοτε Υπουργείο, που είναι και η αρμοδιότητα του συγκεκριμένου θέματος, να έρθει κάτω, να καλέσει τους φορείς των χωριών και να δώσει λύσεις, όχι δηλώσεις. Οι δηλώσεις έχουμε γεμίσει από δηλώσεις, από μεγαλεπίβολες πινακίδες δηλώσεων, αλλά εκ του αποτελέσματος απέχουμε μακράν. Δηλαδή, κύριοι, πρέπει να εγγραφούν οι δρόμοι στα χωριά. Να σας πω ένα παράδειγμα εδώ. Είναι απλό. Μπορεί να έρθει η επαρχιακή διοίκηση μέσω του Υπουργείου Εσωτερικών να δώσει έναν κοντέλι στα χωριά, το οποίο πληρώνει ο πολίτης, να το πούμε τούτο, δεν είναι χάρη μόνο να μας κάνουν. Να τους πει, κοιτάξτε, δείτε κύριοι, έχετε ένα χρονικό περιθώριο, κάποιες βασικές οδικές αρτηρίες να εγγραφούν για να μπορεί να γίνεται η εκείνη ανάπτυξη που μπορεί να γίνεται σε αυτές τις περιοχές ή να εξυπηρετηθούν αυτοί που κάποτε έδωσαν με αγροτική πολιτική να κάνουν είτε σπίτια είτε αποθήκες είτε μάντρες, αν θέλετε, με ζώα είτε οτιδήποτε, και εντός ενός χρονικού διαστήματος θα πρέπει να γίνουν δημόσιοι. Θα παραχωρηθεί να εκμισθωθεί ένας τοπογράφος και εκάστοτε κοινότητα, είτε κάποιος που θα απασχολεί 2-3 κοινότητες και να προχωρήσουν το πράγμα. Λύσεις υπάρχουν. Ένα ανθρώπου να τις υλοποιήσουν που θέλουμε σήμερα. Και μόνο να τις λαλούμε. Εγώ είπα σας. Και για να γίνει γνωστό, υπάρχει τοπογράφος ο οποίος απασχολούν κάποιες κοινότητες, αλλά έτσι με να φράνει την καρδία για κανένα μονοπάτι μονοκό με δρόμο, για κανέναν τείχο που έπαιζε. Δεν γίνεται σοβαρή δουλειά. Και είναι γεγονός. Και αν μπορείτε να κάνετε και έρευνα για το θέμα, είναι πάρα πολύ ο κόσμος που είναι αγανακτημένος. Ναι, εσείς αν θα βρεθείτε στο κοινοβούλιο στις 6 Ιουνίου, τι θα κάνετε για αυτό το ζήτημα, κύριε Γιώργο? Ξέρετε, επειδή αφιέρωσα πολύ χρόνο στα χωριά, να αφήσω να νοηθεί ότι στην Πάφο δεν έχει προβλήματα. Θέλω να πω και κάτι για την Πάφο πολύ σοβαρό και μετά να σας πω και το μου ρωτήσετε. Στην Πάφο καταρχάς υπάρχει πολύ σοβαρό ζήτημα με τις κτηριακές σχολικές μονάδες. Είναι αδιανόητο σήμερα που ζούμε να περνάς πόξω από τα σχολεία της Πάφου και να νομίζεις ότι είναι εργοστάσια ή να νομίζεις ότι είναι αποθήκες. Και είναι γεγονός. Αν εξαιρέσεις ορισμένα σχολεία τα οποία έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια με την πολύ καλή δουλειά και θέληση των τεχνικών και του Υπουργείου Παιδείας και των τεχνικών υπηρεσιών, υπάρχουν άλλα σχολεία που είναι στα μαύρα του στα χάλια. Είναι αδικαιολόγητο. Δεν μπορώ να δεχτώ ότι ένα σχολείο στο οποίο εργοδοτούνται ένα σωρό υψηλό μισή δασκάλοι, καθηγητές, οι οποίοι με την αξία τους παράγουν το έργο που παράγουν, να βρίσκονται σε εγκαταστάσεις οι οποίες έχουν παιδιά και να είναι τριτοκοσμικές. Αυτά τα πράγματα είναι απαράδεκτα. Και δεν πρέπει να γίνονται δηλώσεις. Πρέπει να κατεβεί το κλιμάκιο να δώσει γεγονό να δει μια μάτια. Αλλά να προκαλέσω σε κάποιους τώρα. Και εσείς οι δημοσιογράφοι, εγκαλά να πάνε να μπείτε μέσα στο σχολείο μια ημέρα, κάνετε δύο-τρεις λήψεις για να φανεί πραγματικότητα στον κόσμο να που γίνεται. Όχι μόνο μποξονάρες σου για να χωρούμε.
Πάτε μέσα, κάνετε μια πόρτα και ράψετε τις κάμερες. Εγώ σας προκαλώ. Λοιπόν, παρακάτω. Ένα άλλο πολύ σοβαρό θέμα στην Πάφο είναι αυτό με τις κάμερες το οποίο έχουν αγγίξει όλοι. Εγώ θέλω να πω κάτι. Μα ρε παιδί μου, έκαμε 6.000 δηλώσεις για να βάλουμε το μισό βελάκι. Και να κάνουμε άλλο 6.000 δηλώσεις να μην τσάνουμε το πρόστιμο. Μα είναι έτσι που να πάει τόσο τόσο μπροστά. Καλά να μάγια για το πράγμα να φάμε 2 μήνες, χαζίρι 9 χρόνων, 2 χρόνια. Να μπορεί να γίνει μόνο νοσοκομείο Πάφο. Να μπορεί να γίνει με το δρόμο Πάφος πόλεως Χρυσοχού. Κάτι που δεν μου αρέσει πολύ. Δεν μου αρέσει και δεν πολλοί κόσμος που συζητά το. Μια διανόητο να βρισκόμαστε στην πόλη της Πάφου, μια τόσο παραδοσιακή τουριστική πόλη, να έχουμε μόνο ένα βασικό αγαθό να πουλήσουμε και εκείνον το αγαθό να μην το διαφυλάξουμε σαν κόριο οφθαλμού. Είπα προηγουμένως για τον πρωτογενή τομέα, το οποίο φθήνει και κακός. Αλλά έχουμε και ένα άλλο προϊόν στην Πάφο που παράγουμε κάθε μέρα, θα είναι κοντά στη θάλασσα, το οποίο δεν το προσέχουν. Όλοι έρχονται στην Πάφο για τις ωραίες παραλίες, είναι ηλιόλου στην περιοχή που έχουμε και για τη φιλοξενία. Τι έπρεπε να κάνουμε? Πρώτον και κύριον, έπρεπε να προστατεύσουμε όλους αυτούς τους τουρίστες που έρχονται και κολυμπούν στα νερά μας. Αντί αυτού, έχουμε εκείνα παγωσώστες οι οποίοι δεν έχουν σχέδιο εργασιακό πλαίσιο, οι οποίοι κρέμονται κάθε χρόνο να περάσουν από μια εξέταση και αν την περάσουν και αν τους προσλάβουν. Έχουν οικογένειες πίσω τους, δημιουργούνται εντάσεις, παρεμβάσεις και η χρονική περίοδος οι οποίοι εργοδοτούνται, νομίζω έχουν ξεκινήσει πριν λίγες μέρες, για την Πάφο και για τον τόπο μας, θεωρώ αδικαιολόγητη. Θα έπρεπε να είναι πολύ προηγουμένως. Η Πάφος έχει τουρισμό ολόκληρο, αν εξαιρέσεις φέτος αυτό που έγινε με τον πόλεμο. Επομένως πρέπει να προστατεύσουμε όχι τα εργασιακά τους μόνο, αλλά και την ασφάλεια αυτών που έρχονται. Διότι αν πείτε σε site του εξωτερικού θα δείτε ότι στην Κύπρο έχουν πνιγεί, ας πούμε, λέω τώρα, στο Βένους και είναι γνωστό, είπα την περιοχή, επειδή έγινε αυτό. Γινόταν στο παρελθόν. Πνίγησαν 20 άτομα πρόπερση, ας πούμε. Αυτός που σκέφτεται να έρθει με την οικογένεια του, δεν θα έρθει. Αφού λέει ότι εδώ κύριε, δεν υπάρχει κάποιος να επιβλέπει αυτή την κατάσταση. Πρέπει να αντιληφθούμε ότι οι ναυαγοσώστες συμβάλλουν πάρα πολύ στην ποιότητα του τουρισμού μας και πρέπει να τους προστατεύσουμε, να τους εκπαιδεύσουμε, αλλά και να τους θωρακίσουμε για να μπορούν να εργάζονται και να συντηρούν τις οικογένειες τους. Τούτο είναι το ένα. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι έχουμε γυρίσει όλοι τα νησιά της Ελλάδας, ακόμη και το μικρότερο νησί έχει τουλάχιστον μια προβλήτα να βγουν 2 κρουαζιερόπλια, να κατεβούν να δουν τον τόπο που είναι κοντά, να δουν τον πολιτισμό, να δουν τους ανθρώπους, να επισκεφτούν και να αφήσουν και τα λεφτά τους εκεί. Λοιπόν στην Πάφο τώρα προσπαθεί να γίνει μια μαρίνα προς τα πότιμα, πόσα χρόνια τώρα, πόσα να σχεδιαστεί, πόσα να ξεκινήσει και πόσα στα δικαστήρια. Δεν λέμε για μαρίνες, λέμε για έναν απλό λιμάνι, όπως υπήρχε το παραδοσιακό γραφικό λιμάνι, διότι είναι γραφικό φυσικό λιμάνι εκεί που ήταν τα παλιά χρόνια και αρχαιότητα. Θα μπορούσε να υπάρχει ένας χώρος να δένουν κάποια πλοία εδώ κοντά στο κάστρο, να μπορούν να κατεβούν οι άνθρωποι να επισκεφθούν την πόλη μας, να περπατήσουν. Εμείς είμαστε στην Πάφο, δεν είναι ανάγκη που ουρανοξύστες που θέλουμε. Είναι ανάγκη που τουρισμό απλό που θέλουμε να περπατήσει, να έρθει πάνω από τα μαχαζιά, να μπει μες στην πόλη, να ψουμνίζει, να πάρει έσω το καθένας ριάγια, να μυαλεί κοπελούθια του, να κρατήσει τα παιδιά του στον τόπο του. Πάμε όλοι διακοπές να μέσα στη Ρόδο και βλέπετε τι γίνεται. Μα τι είναι η Ρόδος? Το οδικό της Ζήφτιον είναι στα μαύρα του τα χάλια. Αλλά το λιμάνι σφίζει από ζωή. Τα κρουαζιερόπλια είναι γραμμίνα και ο κόσμος είναι χιλιάδες που κατεβαίνει κάθε μέρα και φέρνει τον πλούτο της χώρας του στη Ρόδο και ζουν οι Ροδίτες και μεγαλώνουν παιδιά και οικογένειες. Δηλαδή εμείς έκαναμε το... Μα δεν είμαστε νησί. Μα τι είμαστε τελικά, είμαστε χώρα. Κύριε Δανό, εκείνο που θέλω να πω είναι ότι πρέπει, είναι και άλλα τα προβλήματα πολλά, αλλά δεν έχουμε χρόνο. Θέλω να πω ότι ένας τόπος πρέπει να έχει ταυτότητα. Είναι όπως το εστιατόριο. Αν μπεις σε ένα εστιατόριο και ψαροταβέρνα, να παραγγείλεις ψάρι. Αν μπεις και θέλεις χάμπουργκερ, έτσι θα πολύ καλό. Εμείς τι είμαστε? Είμαστε μια μικρή πόλη, παραδοσιακή, γραφική, φιλόξενη, αυτό λένε όλοι, με παραδοσιακά προϊόντα τα οποία παράγει ο πρωτογενής τομέας, για τον οποίο μίλησα προηγουμένως στα χωριά μας, τα κρασιά μας, τα χαλούμια μας, τούτα ούλα που παράγουμε, τους σουσούκους μας, και πρέπει να κρατήσουμε τούτη την ταυτότητα και να την βοηθήσουμε. Έχουμε μόνο τον τουρισμό και είναι με αυτόν που πρέπει να ζήσουμε και να δουλέψει και ο πρωτογενής, αλλά και όλες αυτές οι εργασίες τις Πάφου να βοηθήσουν. Δεν είναι δυνατόν να θέλουμε να είμαστε Ντουμπάι στην Πάφο. Μα και βγάλουμε πετρέλαια στην Πάφο. Ούτε χρυσό, ούτε ορυκτό. Να τα
τα πουλήσουμε. Τι τους λέτε τους πολίτες αυτούς, τους εξηγείτε αυτή την κατάσταση, σας περιγράφουν αυτή την κατάσταση που μας λέτε τώρα? Γιατί τι τους λέτε, ποιο είναι το επιχείρημά σας για να τους πείσετε να σας ψηφίσουν? Θα σας πω. Καταρχάς, δεν είμαι άγνωστος στην τοπική κοινωνία της Πάφου. Η παρουσία μου είναι πολύ έντονη και ήταν έντονη εδώ και αρκετά χρόνια. Δεν είμαι ένας άνθρωπος της καρέκλας και αυτόν το απέδειξα όταν στη δεύτερη μου υποψηφιότητα στις δημοτικές εκλογές, παρόλο που αρκετοί το γνωρίζουν, κάποιοι μπορεί να μην το γνωρίζουν, αν κατέβαινα ξανά με το δίκο θα εκλεγόμουν πολύ πιο εύκολα. Αν του αυτού διάλεξα τη δύσκολη οδό για τους δικούς μου λόγους. Λοιπόν, σήμερα θέλουμε ανθρώπους όχι απλά επειδή αποφάσισα σήμερα να γίνω βουλευτής, έχω και διασυνδέσεις, έχω και τη ράση μου, έχω και τις πλάτες μου και να πάω να γίνω βουλευτή να πάω στη Βουλή. Σήμερα θέλουμε ανθρώπους οι οποίοι αναγνωρίζουν τα προβλήματα και το να αναγνωρίζει τα προβλήματα σήμερα κάποιος είναι πολύ σημαντικό, διότι πρέπει να έχει μεγαλώσει και μέσα σε κάποια προβλήματα. Σε νεαρή ηλικία να έχει δει κάποια πράγματα. Όχι να τα έχει βρει όλα έτοιμα. Αφού τα αναγνωρίζει, να κάνει τις ενέργειες εκείνες που πρέπει να γίνουν για να τα αναδείξει. Και τρίτο, θα πρέπει να δώσει λύσεις. Και το πιο σημαντικό είναι όταν δεν δίνονται οι λύσεις, θα πρέπει να δείξει γιατί δεν γίνονται οι λύσεις. Τι είναι αυτό που εμποδίζει αυτήν τη λύση. Και τούτο που σας λέω είναι πολύ σημαντικό, διότι σήμερα η πολιτική εγκατήντησε να είναι δημοσιογραφία, έτσι εφάσισα και έναν πολύ μεγάλο μερίδιο δουλειάς δικό σας που πρέπει να κάνετε. Όλη μέρα ακούμε το πρόβλημα. Πρέπει να θέλω σε σένα να μου πεις το πρόβλημα. Το πρόβλημα βλέπουν τα μωρά από 15 χρόνων μέχρι 90 χρόνων, οι παππούδες μας, εν τούτο που θέλουμε, λύσεις που θέλουμε. Θέλουμε λύσεις για τον τόπο μας σήμερα. Λοιπόν, οι πολίτες είναι αγανακτισμένοι και έχουν ξυπνήσει. Σίγουρα υπάρχουν αυτοί οι οποίοι είναι με παροπίδες, είναι κάποια θέλετε παλιά σχολής, αλλά οι περισσότεροι έχουν ξυπνήσει και έχουν αντιληφθεί ότι ο τόπος μας θέλει ανθρώπους όχι που θέλουν, αλλά που μπορούν. Λοιπόν, να ευχηθώ καλή επιτυχία κύριε Κεσούρη, δεν έχουμε περισσότερο χρόνο στη διάθεσή μας. Να είστε καλά, καλημέρα σας εύχομαι, θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά, γεια χαρά. Γεια χαρά. Γεια χαρά.